Βάφω το μαλλί μου, επιτέλους, θα φύγει το καστανό η ρίζα. Λίγο lip gloss μου. Δεν προλάβαινα να τα βάψω τα μαλλιά μου τελικά, κάναμε μόνο το ντεκαπάζ, αλλά και πάλι κάπως μ' άρεσαν τα ξανθά, οπότε αποφάσισα να τα κρατήσω για λιγάκι. Βάζω εδώ πέρα τα σκουλαρικάκια μου τώρα και είμαι έτοιμη να βγω βολτίτσα. Το λιγότερο θεά. Μα δείτε τα, δεν είναι πολύ γλυκούλια. Φαίνεται μπλε γαλάζιο για κάποιο λόγο, αλλά κανονικά είναι πράσινο ξεθοριασμένο. Οπότε έχει ταιριάξει και με το κοκαλάκι και είναι μουά. Δείτε λοιπόν και το outfit και πάμε. Στη βόλτα μου είπαν fairy tale, έχω να πω. Μετά από 3 μέρες τελικά τα βάφω. Με λες και ο τέρας. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Εδώ φαίνεται κάπως καλύτερα. Υπάρχει μια μίξη χρωμάτων, επειδή πάνω ήταν κίτρινο και κάτω ήταν πράσινο. Και μια φωτογραφία.